πάει και συσκευή Dr. Pen Microneedling στο σπίτι. Εάν αναζητήσετε τον κωδικό μου στην εφαρμογή του Temu, θα την προλάβετε από 50 και 56 μόνο στα 12 και 20. Φυσικά και είναι η αυθεντική συσκευή, έρχεται και με το QR code που μπορείς να το αναζητήσεις. Και πάμε να σας δείξω πώς τη χρησιμοποιώ. Πήρα τις νάνο βελόνες, οι οποίες δεν τραυματίζουν καθόλου το δέρμα. Στην ουσία βοηθούν τα προϊόντα του skincare να διεισδύσουν πιο βαθιά στην επιδερμίδα και με αυτόν τον τρόπο να προωθηθούν καλύτερα. Η βελόνα εισέρχεται πάρα πολύ εύκολα στη συσκευή. Με ένα κλικ είναι έτοιμη. Αυτό εδώ το κουμπάκι το πατάς για λίγα δευτερόλεπτα συνεχόμενα. Ανάβει η συσκευή. Έχει 6 επίπεδα έντασης, τα οποία αλλάζουν πατώντας αυτό το κουμπάκι. Και γυρνώντας σε αυτό το σημείο της συσκευής, μπορείς να ρυθμίσεις όσο μέσα ή έξω είναι οι βελονίτσες. Είναι πραγματικά πανεύκολη στη χρήση της. Τώρα εδώ είμαι βαμμένη. Το δεν έχω βάλει κάποια κρέμα να σας το δείξω, αλλά το χρησιμοποιώ συνέχεια. Πιστευτείτε με το που αγοράσετε μία τέτοια συσκευή, θα δείτε ολική μεταμόρφωση στο πρόσωπό σας. Στο προϊόντα που βάζετε θα κάνουν τη δουλειά τους επί 100. Πάμε να κάνουμε τα πιο δυνατά skincare όλου του κόσμου. Υποφεληθείτε της προσφοράς που δίνω μόνο στα 12 και 20, αναζητώντας τον κωδικό μου.